Κάποια ταξίδια ξεκινούν πολύ πριν φτάσεις στον προορισμό σου. Το δικό μας ταξίδι για τη Ζάκυνθο ξεκίνησε από εδώ, από την Τσέρι Μουστάκας, όπου μας περίμενε το αυτοκίνητο που θα μας συνόδευε για τις επόμενες ημέρες. Το Τσέρι Τίγκο 7. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα να το γνωρίσω λίγο καλύτερα. Όχι μέσα από μια απλή παρουσίαση και όχι για λίγα χιλιόμετρα μέσα στην πόλη. Αλλά όπως πραγματικά χρησιμοποιείται ένα αυτοκίνητο. Σε ένα κανονικό ταξίδι. Αποσκευές, εθνική οδός, καράβι, νησί και φυσικά παρέα με την κόρη μου. Πριν φύγουμε, είχα την ευκαιρία να ρίξω μια ματιά και στα υπόλοιπα μοντέλα της Τσέρι στην έκθεση. Και αυτό που σου κάνει αμέσως εντύπωση είναι ότι μιλάμε για αυτοκίνητα με αρκετά σύγχρονη σχεδίαση, τόσο εξωτερικά όσο και στο εσωτερικό τους. Μεγάλες οθόνες, ωραία υλικά, τεχνολογία και γενικότερα μια εικόνα που τουλάχιστον με την πρώτη ματιά σε κάνει να θέλεις να τα εξερευνήσεις περισσότερο. Αλλά εμείς είχαμε ήδη βρει τον δικό μας συνοδοιπόρο. Βάλαμε λοιπόν τα πράγματά μας στο Τίγκο 7 και ξεκινήσαμε. Και κάπου εδώ αρχίζει το πραγματικό τεστ. Γιατί άλλο είναι να δεις ένα αυτοκίνητο μέσα σε μία έκθεση και άλλο είναι να περάσεις αρκετές ώρες μαζί του στο δρόμο. Από τα πρώτα χιλιόμετρα αυτό που εκτίμησα περισσότερο ήταν η άνεση. Η θέση οδήγησης είναι ψηλή, έχεις πολύ καλή εικόνα του δρόμου και το εσωτερικό είναι αρκετά ευρύχωρο ώστε ένα μεγάλο ταξίδι να γίνεται ξεκούραστα. Και όταν ταξιδεύεις με παιδί, ξέρεις ότι η άνεση και οι χώροι αρχίζουν ξαφνικά να έχουν πολύ μεγαλύτερη σημασία. Παράλληλα, έχεις όλη τη σύγχρονη τεχνολογία γύρω σου, οθόνες, συστήματα υποβοήθησης και όλα όσα περιμένεις πλέον από ένα σύγχρονο SUV. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο σε ένα ταξίδι δεν είναι πόσα πράγματα γράφει η λίστα του εξοπλισμού. Είναι αν μετά από 2 ή 3 ώρες οδήγησης εξακολουθείς να αισθάνεσαι άνετα. Και το Τίγκο 7 σε αυτό το κομμάτι μου άφησε πολύ καλή εντύπωση. Μετά από μερικές ώρες στο δρόμο φτάσαμε στην Κιλίνη και κάπου εκεί άλλαζε εντελώς το σκηνικό. Από την εθνική οδό στο λιμάνι και από το λιμάνι στο καράβι για Ζάκυνθο. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο σε αυτή τη στιγμή. Και ειδικά όταν έχεις δίπλα σου το παιδί σου, τελικά καταλαβαίνεις ότι το ωραίο δεν είναι μόνο ο προορισμός, είναι όλη η διαδρομή μέχρι εκεί. Και λίγη ώρα αργότερα, Ζάκυνθος. Η πόρτα του καραβιού ανοίγει και ξαφνικά βρίσκεσαι σε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον. Καλοκαίρι, θάλασσα, νησί και επιτέλους διακοπές. Εδώ είχαμε πλέον την ευκαιρία να χρησιμοποιήσουμε το Τίγκο 7 σε διαφορετικές συνθήκες. Μικρότερους δρόμους, διαδρομές μέσα στο νησί, παραλίες και φυσικά τις καθημερινές μετακινήσεις μας. Και αυτό είναι ίσως το ωραίο με ένα SUV αυτού του μεγέθους. Έχεις όλους τους χώρους και την άνεση που θέλεις στο ταξίδι, αλλά παραμένει ένα αυτοκίνητο που μπορείς να χρησιμοποιήσεις άνετα κάθε μέρα. Σχεδιαστικά προσωπικά μου αρέσει. Έχει αρκετά δυναμική παρουσία, χωρίς να γίνεται υπερβολικό. Και όσο περνούσαν οι ημέρες, τόσο περισσότερο συνήθιζα το αυτοκίνητο και άρχισα να εκτιμώ τις λεπτομέρειές του. Γιατί τελικά ένα αυτοκίνητο δεν το καταλαβαίνεις σε 10 λεπτά. Πρέπει να ζήσεις λίγο μαζί του, να το οδηγήσεις στην πόλη, να το βγάλεις στην εθνική, να φορτώσεις τις αποσκευές σου, να βάλεις την οικογένειά σου μέσα και να φύγεις.
φυσικά δεν γινόταν να έρθουμε μέχρι τη Ζάκυνθο και να μην το δούμε και λίγο διαφορετικά. Από ψηλά. Μερικές φορές ένα αυτοκίνητο είναι απλώς το μέσο που σε μεταφέρει από το Α στο Β. Και κάποιες άλλες φορές γίνεται μέρος των αναμνήσεων που δημιουργεί στη διαδρομή. Αυτό το Tigo 7 για εμάς θα είναι σίγουρα συνδεδεμένο με αυτό το ταξίδι, με τη Ζάκυνθο, με το καλοκαίρι. Και πάνω απ' όλα με το χρόνο που περάσαμε μαζί πατέρας και κόρη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Τζέρι Μουστάκας που μας εμπιστεύτηκε το Tigo 7 και μας έδωσε την ευκαιρία να το γνωρίσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όχι στατικά μέσα σε μια έκθεση, αλλά εκεί που πραγματικά πρέπει να γνωρίσεις ένα αυτοκίνητο, στον δρόμο. Και αν με ρωτούσατε ποια είναι η πρώτη εικόνα που μου άφησε μετά από αυτό το ταξίδι, άνετο, σύγχρονο, ευρύχωρο και ένας πολύ ευχάριστος ταξιδιωτικός σύντροφος. Το Cherry Tigo 7 έκανε το δικό του κομμάτι. Εμείς κρατάμε τις εικόνες, τις διαδρομές και τις αναμνήσεις μέχρι το επόμενο ταξίδι.